Εδώ βλέπουμε τον τρόπο φυτέματος. Ναι. Μουσχούδι. Τι βλέπετε, παιδιά? Ωραίο. Όλα υποέλεγχο. Έλα εδώ πως ανοίγει η τρύπα. Ναι, για να το δείξουμε, το βάλουμε στο YouTube. Εδώ μπαίνει το φυτό. Με προσοχή. Το σήκω λίγο απάνω. Εδώ, Και εδώ το γεμίζω με τα πόδια. είναι. Μην πάει η ζέστη μέσα, μην παίρνει αέρα. Παίρνω το φυτό, όχι στο κεντράδι, από κάτω, με δύο τα χέρια. Κάτω, κάτω. Όπα. Θα πάρουμε κάθε φράγμα. Πόσα χρόνια την κάνεις αυτή τη δουλειά, Αλέξη? 20 χρόνια. 20 χρόνια, λογικό είναι να το ξέρεις απ' έξω. Και φυτεύουμε μουσχούδι. Μουσκούδι. Το 17. 26 το μήνα, 26. Το μήνα. 26 σήμερα. Ναι, ναι. Είναι η μέρα που έχει αλλάξει η ώρα. Ναι, άλλαξε και η ώρα. Μου ήρθατε μια ώρα αργότερα. Να πάμε και στους άλλους. Κάτσε, κάνουμε live εδώ στο Instagram. Εδώ βλέπουμε το μεγάλο αμπελουργό. Αγρότης με αρχίδια, γιατί οι αγρότες. Ναι, ό,τι λες θα μπει στο YouTube. Δεν νοιάζει. Εδώ βλέπουμε το φυτό μοιρασμένο. Εδώ βλέπουμε σαράδες φυτεμένες. Μπράβο και εμένα, ρε. Ο ιδιοκτήτης εδώ. Ο ιδιοκτήτης. Με τα πολλά τα στρέμματα.